μαθητές μας. Λοιπόν, πάμε στο στάδιο της επεξεργασίας. Πρωτού προχωρήσουμε, να κάνουμε μια σύντομη γνωριμία με το λογισμικό. Ως λογισμικό θα σας παρουσιάσω το Windows Live Movie Maker 2011. Κυκλοφορούν αρκετά προγράμματα επεξεργασίας βίντεο. Ωστόσο, επέλεξα το συγκεκριμένο πρόγραμμα γιατί αποτελεί μέρος στο Windows Live Essential. Πολλοί από εμάς χρησιμοποιούμε το συγκεκριμένο πακέτο προγραμμάτων της Microsoft στα πλαίσια του MSN κυρίως, αλλά έχει ένα άλλο πολύ σημαντικό πλεονέκτημα. Διατίθεται δωρεάν. Σε αντίθεση με πολλά άλλα προγράμματα τα οποία κυκλοφορούν στην αγορά και τα οποία έχουν τιμές από 80, 100 ή ίσως και περισσότερα ευρώ. Βέβαια, το ότι διατίθεται δωρεάν δεν σημαίνει ότι υστερεί σε κάτι. Έχει όλα τα βασικά στοιχεία τα οποία χρειαζόμαστε για να μπορέσουμε να κάνουμε την επεξεργασία μας και να αποθηκεύσουμε το βίντεό μας με αρκετά εύκολο τρόπο. Και τέλος, κάτι σημαντικό, οι απαιτήσεις του τόσο στο κομμάτι του υπολογιστή όσο και στο κομμάτι του λειτουργικού καλύπτονται από τους υπολογιστές των περισσότερων από εμάς. Οπότε αυτοί είναι κάποιοι λόγοι που μας βοηθούν στο να χρησιμοποιήσουμε το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Για να δούμε λίγο την αρχική οθόνη. Δηλαδή, ανοίξαμε το πρόγραμμα αμέσως μετά την εγκατάσταση, τι επιλογές μας δίνει. Βλέπετε ότι υπάρχουν καρτέλες με διάφορες επιλογές, όπως ας πούμε οπτικά FA, FA κίνησης. Υπάρχει το τμήμα το οποίο αφορά την αποθήκευση κτλ. Υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι της οθόνης όπου εδώ θα τοποθετηθεί το βίντεο το οποίο θα επεξεργαζόμαστε και ένα μικρό παράθυρο προεπισκόπησης. Τώρα, πιέζοντας στο κομμάτι άνοιγμα, αποθήκευση ή δημιουργία έργου, βλέπετε ότι σας δίνονται μια σειρά από επιλογές, όπως επίσης και πρόσβαση στα πιο πρόσφατα έργα σας. Λοιπόν, για να δούμε λίγο τώρα πώς μπορούμε να κάνουμε την εισαγωγή του βίντεό μας. Λοιπόν, η εισαγωγή του βίντεό μας μπορεί να γίνει καταρχάς κάνοντας κλικ στο σημείο που λέει κάντε κλικ εδώ για αναζήτηση βίντεο και φωτογραφιών. Αμέσως εμφανίζεται ένα παράθυρο το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να αναζητήσουμε το επιθυμητό βίντεο το οποίο θέλουμε εμείς να εισάγουμε. Στη συνέχεια αυτό το βίντεο το επιλέγουμε και πατάμε άνοιγμα. Αφού πατήσουμε το άνοιγμα, βλέπετε ότι εμφανίζονται μια σειρά από καρέ του βίντεο που ουσιαστικά είναι μια λωρίδα χρόνου της εξέλιξης του βίντεό μας. Κάνοντας κλικ σε διάφορα σημεία πάνω στην οθόνη, μπορείτε να δείτε και το αντίστοιχο σημείο στο βίντεό μας. Τώρα υπάρχει και μια άλλη μέθοδος εισαγωγής που βασίζεται σε αναζήτηση από το προσθήκη βίντεο και φωτογραφιών, το οποίο βρίσκεται στη γραμμή εργασιών πάνω στην οθόνη σας. Θα σας δείξω όμως και μια εναλλακτική προσέγγιση, όπου ουσιαστικά αν έχετε ένα βίντεο σε ένα αρχείο, εδώ πέρα βλέπετε δηλαδή έχουμε το βίντεο στο αρχείο μας, μπορείτε να το επιλέξετε και με drag and drop, δηλαδή να το σύρετε και να το αφήσετε στην επιφάνεια του Windows Movie Maker, να καταλήξει στο Windows Movie Maker ώστε να μπορέσετε να το επεξεργαστείτε. Σε αυτό το σημείο θα θέλω πέρα από βίντεο, μπορούμε να εισάγουμε φυσικά και τις φωτογραφίες μας στο Movie Maker. Η εισαγωγή των φωτογραφιών γίνεται ουσιαστικά με τον ίδιο τρόπο που γίνεται και η εισαγωγή των βίντεο. Δηλαδή μπορείτε να επιλέξετε τις φωτογραφίες σας από ένα αρχείο και να τις μεταφέρετε στο Movie Maker. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να κατασκευάσουμε τις δικές μας ταινίες τύπου time-lapse. Δηλαδή, στην προκειμένη περίπτωση τι έχω κάνει. Ήθελα να εξηγήσω στους μαθητές μου πώς μπορούν να κατασκευάσουν μόνοι τους στο σπίτι ένα μοντέλο της διπλής έλικας του DNA χρησιμοποιώντας πλαστελίνη και οδοντογλυφίδες. Λοιπόν, αυτό το οποίο έκανα ήταν να χρησιμοποιήσω μια λευκή επιφάνεια, να αρχίσω να τοποθετώ πάνω τις οδοντογλυφίδες με την πλαστελίνη και κάθε φορά που έβαζα ένα επίπεδο της δίκλωνης έλικας του DNA, να τραβάω μια φωτογραφία με την ψηφιακή φωτογραφική μηχανή που είχα τοποθετήσει πιο δίπλα με τη χρήση τρίποδα. Στη συνέχεια, αυτές τις ψηφιακές φωτογραφίες τις μετέφερα στο Movie Maker, όπως είδατε. Εδώ βλέπετε ότι η σειρά των ψηφιακών φωτογραφιών δεν είναι αυτή που θέλω, δεδομένου ότι αυτό το μόριο που είναι τέρμα αριστερά θα έπρεπε να είναι πιο δεξιά. Οπότε τι μπορώ να κάνω? Μπορώ να το επιλέξω με το ποντίκι, κάνοντας αριστερό κλικ και να το μεταφέρω στη θέση που πρέπει, απλώς μεταφέροντάς το οριζόντια στην επιφάνεια εργασίας. Στη συνέχεια αυτό το οποίο κάνω είναι ότι επιλέγω όλες τις φωτογραφίες κάνοντας κλικ πάνω τους και έχοντας πατημένο το πλήκτρο Control και έρχομαι στο τμήμα που λέει εργαλεία βίντεο επεξεργασία και επιλέγω να τους αλλάξω τη διάρκεια.
Με την εισαγωγή τους στο Movie Maker, ο Movie Maker όρισε εξ αρχής ότι θα διαρκούν η κάθε φωτογραφία 7 δευτερόλεπτα. Χρόνος υπερβολικά μεγάλο σε διάρκεια για να προκύψει το εφέ του βίντεο και της γρήγορης κίνησης. Οπότε, πολύ απλά μετατρέπω αυτό το χρόνο, αλλάζω αυτό το χρόνο σε 0,50 δευτερόλεπτα, που είναι αρκετά ικανοποιητικός για τη δουλειά που θέλουμε, και κάνοντας προεπισκόπηση βλέπουμε τώρα ότι το βίντεο κινείται αρκετά γρήγορα. Να το δούμε πώς έγινε τελικά στην πράξη. Δηλαδή, εδώ βλέπετε τη διαφάνεια που χρησιμοποιήθηκε στο μάθημα, όπου βήμα προς βήμα παρουσιάζονται το τι πρέπει να κάνουν οι μαθητές και ταυτόχρονα παίζει το βίντεο time-lapse στην οθόνη δίπλα. Έτσι λοιπόν οι μαθητές βλέπουν ταυτόχρονα αυτό που τους περιγράφεις και παίρνουν μια πρώτη εικόνα του πώς θα δουλέψουν στο σπίτι. Ένα από τα σημαντικότερα βήματα στην επεξεργασία του βίντεο μας είναι η περικοπή. Δηλαδή, όταν μιλάμε για περικοπή, αναφερόμαστε ουσιαστικά στην αφαίρεση των τμήματων που δεν επιθυμούμε να βρίσκονται στο τελικό βίντεο. Αυτό γίνεται πηγαίνοντας στα εργαλεία βίντεο, εκεί που αναφέρει επεξεργασία, όπου όπως βλέπετε υπάρχει μια σειρά από επιλογές, διαίρεση, εργαλείο περικοπής, ορισμό σημείου έναρξης, ορισμό σημείου λήξης. Προτού προχωρήσουμε στην περικοπή, θα πρέπει να εντοπίσουμε ακριβώς το σημείο που πρέπει να γίνει περικοπή. Σε αυτό μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αφενός τη γραμμή εξέλιξης του βίντεο που έχουμε στο δεξί μέρος της οθόνης, αλλά και την οθόνη προεπισκόπησης που έχουμε στο αριστερό μέρος της οθόνης μας. Λοιπόν, μάλιστα η οθόνη προεπισκόπησης μας παρέχει μια σειρά από δυνατότητες, δηλαδή ουσιαστικά αυτό το οποίο κάνει η οθόνη προεπισκόπησης είναι ότι μας δίνει τη δυνατότητα να πατήσουμε το play για να γίνει αναπαραγωγή ή να πατήσουμε ένα από αυτά τα δύο πλήκτρα που βρίσκονται δεξιά ή αριστερά του play για να μεταβούμε καρέ προς το τέλος ή την αρχή του βίντεο. Λοιπόν, έχοντας εντοπίσει το σημείο που θέλουμε να ξεκινάει το βίντεο μας, αυτό το οποίο κάνουμε είναι να πάμε στην γραμμή εργαλείων και εκεί που λέει ορισμός σημείο έναρξης να κάνουμε κλικ ώστε να ξεκινάει πλέον το βίντεο μας από εκεί. Το επόμενο βήμα είναι να κάνουμε διαίρεση. Δηλαδή πήγαμε πιο κάτω στο βίντεο μας και πατάμε διαίρεση, οπότε σε αυτό το σημείο βλέπετε ότι το βίντεο σπάει σε δύο κομμάτια, με το δεύτερο να έχει μπροστά το genetic code, δηλαδή αυτό το οποίο ξεκινάει από εκείνο το σημείο του βίντεο. Μπορούμε να επαναλάβουμε τη διαίρεση όσες φορές εμείς επιθυμούμε, ώστε να προκύψουν πολλές επιμέρους σκηνές στο βίντεό μας και έτσι από ένα ενιαίο βίντεο δημιουργούμε εμείς τις σκηνές που μας ενδιαφέρουν. Ταυτόχρονα, η κάθε μία από αυτές τις σκηνές ουσιαστικά πλέον αποτελεί ξεχωριστή οντότητα. Μπορούμε να την επεξεργαστούμε τελείως ξεχωριστά σε σχέση με τις άλλες. Και αφού φτάσουμε τελικά στο σημείο όπου θέλουμε να τερματίσει το βίντεό μας, πατάμε ορισμό σημείου λήξης και εκεί πέρα το βίντεό μας τελειώνει. Λοιπόν, πέρα από αυτά έχουμε το εργαλείο περικοπής. Το εργαλείο περικοπής μας δείχνει σε μία μπάρα κάτω από την οθόνη προεπισκόπησης, έχει δύο κάθετες μπάρες και μία οριζόντια. Η οριζόντια, η μικρή σφαιρική αυτή οριζόντια μπαρίτσα, μας δίνει το σημείο στο οποίο βρισκόμαστε στο βίντεο. Οι κάθετες, το σκιασμένο τμήμα που βρίσκεται εκατέρωθεν των δύο κάθετων παρών, είναι ουσιαστικά αυτό το οποίο έχει περικοπεί και δεν θα παρουσιαστεί στο τελικό μας βίντεο. Οπότε μπορούμε εμείς, μετακινώντας αυτές τις κάθετες μπάρες, να αλλάζουμε την προβολή του βίντεο σε αυτό το σημείο, την έκταση του βίντεο που θα έχει το βίντεο μας. Έτσι λοιπόν μπορούμε εμείς να ρυθμίσουμε ένα συγκεκριμένο κομμάτι το οποίο έχουμε ήδη περικόψει, να το αυξήσουμε τη διάρκεια ή να του μειώσουμε τη διάρκεια. Πέρα από την περικοπή, είναι σημαντικό να έχουμε υπόψη ότι θα χρειαστεί να κάνουμε κάποιες μεταβάσεις μεταξύ των σκηνών. Γιατί τη στιγμή που ολοκληρώνεται η περικοπή, οι σκηνές μεταβαίνουν απότομα η μία στην επόμενη. Οπότε, με την επιλογή της μετάβασης σκηνών, δηλαδή με το να έρθουμε στο εφέ κίνησης και μετά να επιλέξουμε πώς θα γίνεται η μετάβαση, ουσιαστικά από τη μία σκηνή στην άλλη θα γίνεται η μετάβαση με το εφέ που εμείς έχουμε επιλέξει. Υπάρχει μια πελώρια ποικιλία από εφέ, τα οποία μπορούμε να διαλέξουμε, από τα πιο απλά μέχρι και πιο εντυπωσιακά, ανάλογα με το τι αφορά το βίντεό μας, θα κάνουμε και την αντίστοιχη επιλογή εφέ. Λοιπόν, μπορούμε επιπλέον να ρυθμίσουμε τη διάρκεια του εφέ, πηγαίνοντας στη γραμμή που λέει διάρκεια και επιλέγοντας
για παράδειγμα να διαρκεί 0,50 δευτερόλεπτα και μπορούμε να το εφαρμόσουμε και σε όλα. Επιπλέον έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε κάποιες επιλογές όσον αφορά στη μετατόπιση και του zoom του βίντεό μας, τα οποία με πειραματισμό μπορείτε να δείτε ποιο από όλα ταιριάζει καλύτερα στην εκάστοτε περίπτωση. Ένα άλλο σημαντικό και κρίσιμο κομμάτι στο βίντεό μας είναι ο υποτιτλισμός. Γιατί πολλά από τα βίντεο τα οποία χρησιμοποιούμε είναι ξενόγλωσσα και σε περίπτωση που θέλουμε οι μαθητές μας να τα χρησιμοποιούν με άνεση στο σπίτι, μπορούμε να προβούμε σε υποτιτλισμό, οπότε να εισάγουμε εμείς τους υπότιτλους που χρειάζονται. Για να το κάνουμε αυτό, ξεκινάμε επιλέγοντας στην αρχική μας οθόνη το λεζάντα. Αφού επιλέξουμε τη λεζάντα, θα αλλάξει αμέσως η οθόνη και θα μας βγει μια οθόνη η οποία θυμίζει αρκετά την επιφάνεια εργασίας του Word. Λοιπόν, ταυτόχρονα εμφανίζεται και ένα πλαισιάκι στην οθόνη προεπισκόπησης. Σε αυτό το πλαισιάκι, εμείς πληκτρολογώντας στο πληκτρολόγιό μας, αρχίζουν και βγαίνουν οι λέξεις που εμείς πληκτρολογούμε. Εδώ πέρα βλέπετε ότι το κείμενο δεν μου χωράει σε μια σειρά. Οπότε μπορώ να επιλέξω να ρυθμίσω το μέγεθος, να ρυθμίσω το χρώμα και ουσιαστικά τη γραμματοσυρά, όλες τις δυνατότητες που μας παρουσιάζει το Word, το οποίο χρησιμοποιούμε σχεδόν όλοι καθημερινά. Λοιπόν, αφού ολοκληρώσουμε την επεξεργασία του υπότιτλου, μπορούμε να βάλουμε κάποιο εφέ, αν ενδιαφερόμαστε, ή να τον αφήσουμε απλώς. Και φυσικά μπορούμε να ρυθμίσουμε ακριβώς το σημείο έναρξης, αλλά και τη διάρκεια του. Στη συνέχεια, μόλις τελειώσει ο υπότιτλός μας, ο αρχικός, κάνουμε ξανά εισαγωγή λεζάντας, γράφουμε το επόμενο κείμενο. Πρέπει να γνωρίζουμε τι θέλουμε να αναφέρουμε στο κάθε σημείο. Όπως θα παρατηρήσετε εδώ, καθώς πληκτρολογώ το κείμενο, έχει γίνει ένα λάθος. Μπορούμε να γυρίσουμε πίσω κάνοντας κλικ και να το διορθώσουμε. Και στη συνέχεια να ρυθμίσουμε πάλι τη διάρκεια από την επιλογή διάρκεια κειμένου. Φυσικά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τους υπότιτλους και για κάτι ακόμα, για να βάλουμε ενδείξεις. Δηλαδή, το πλαίσιο κειμένου το οποίο έχω εδώ, βάζω το σύμβολο της ανίσωσης, 2 παυλίτσες και γράφω μετά την ένδειξη για τη μεγάλη δομή που υπάρχει στο βίντεό μου. Μεταφέρω τώρα το πλαισιάκι δίπλα στην RNA πολυμεράση, ώστε το βέλος να πέφτει πάνω στην RNA πολυμεράση. Και έτσι λοιπόν είναι σαν να έχουμε μία ένδειξη, σαν κάτι να μας υποδεικνύει ότι εκεί βρίσκεται η RNA πολυμεράση. Έτσι λοιπόν μπορείτε να υποδεικνύετε σημεία στο βίντεό σας χρησιμοποιώντας απλώς τις τεχνικές υποτιτλισμού. Για να ξεκινάει το βίντεό μας και να ολοκληρώνεται πιο ομαλά, μπορούμε να τοποθετήσουμε τίτλους αρχής αλλά και τέλους. Η εισαγωγή των τίτλων γίνεται πάρα πολύ εύκολα από την κεντρική σελίδα επιλέγοντας τίτλος. Στη συνέχεια εμφανίζεται το γνωστό πλαίσιο κειμένου όπως ακριβώς το είχαμε δει στους υποτίτλους και μπορούμε να επιλέξουμε τα γράμματα, να γράψουμε το κείμενό μας, να αλλάξουμε το μέγεθος της γραμματοσυράς μας, το χρώμα, τον τρόπο με τον οποίο θα εμφανίζεται, αλλά επίσης να εισάγουμε και ένα δεύτερο πλαίσιο κειμένου για να εμφανίσουμε κάποιες έξτρα πληροφορίες που θα θέλαμε να υπάρχουν στον τίτλο μας. Εννοείται βέβαια ότι μπορείτε να εισάγετε και εικόνες για να φτιάξετε κάποιους πιο εντυπωσιακούς τίτλους σαν αυτούς που θα δούμε λίγο παρακάτω. Μία άλλη προσέγγιση που μπορούμε να κάνουμε είναι να εισάγουμε τίτλους τέλους. Οι τίτλοι τέλους, κάνοντας την αντίστοιχη επιλογή από την κεντρική σελίδα, εμφανίζεται ένα πλαίσιο. Σε αυτό το πλαίσιο γράφουμε το κείμενό μας. Η αρχική επιλογή είναι να υπάρχει κίνηση από το κάτω μέρος της οθόνης προς πάνω και έτσι λοιπόν έχουμε και τους τίτλους τέλους